Απίστευτο. Δεν κατάλαβα πώς πέρασαν έτσι οι μήνες. Κατάφερε και στήριξε το κεφαλάκι της. Μπορεί να κάτσει επιτέλους μόνη της. Κάθεται. Τώρα την έχω βάλει στην καρέκλα για να μπορέσω να κάνω καμιά δουλειά. Να τελειώσω γρήγορα, να κάτσω, να ξεκουραστώ λιγάκι. Κοριτσάκι μου, σε παρακαλώ, μη σηκώνεσαι από τη θεσούλα σου. Πρέπει να είσαι στη θέση σου. Πρέπει να ξέρεις τη θέση σου. Πρέπει να μάθουμε από τώρα κάποια πραγματάκια να τα κάνουμε σωστά. Να γίνουμε σωστοί μεγάλοι όπως πρέπει. Και αυτό ξεκινάει από το να μάθουμε να μην σηκωνόμαστε όποτε θέλουμε από την καρεκλίτσα μας. Δεσποινής, μάλλον δεν έχετε πήγνε στο που βρίσκεστε. Παραμένετε στη θέση σας παρακαλώ και συγκεντρωθείτε πια, διότι μόνο έτσι ο δρόμος προς την κορυφή είναι βέβαιος. Ας περάσουμε τώρα στο επόμενο κεφάλαιο. Καθίστε. Η θέση των πολιτικών κομμάτων στη σύγχρονη ιστορία. Σοπάστε και καθίστε κοντά μου να ακούσετε τον Λόγο του Θεού. Ελάτε, καθίστε. Μην ψάχνετε και μην αμφισβητείτε. Καθίστε σεμνά. Καθίστε και σοπάστε. Η θέση σας είναι σημαντική. Συχνά η απόδοσή σας με κάνει να πιστεύω πως δεν το έχετε καταλάβει. Για να λειτουργήσει επιτυχώς η εταιρεία μας, οφείλουμε να είμαστε σε συνεχή ετοιμότητα και παραγωγικοί. Δεν θα ήθελα να το εκλάβετε ως απειλή, αλλά για αυτή την καρέκλα που κάθεστε, κάποιοι σκοτώνονται εκεί έξω. Ξέρετε πόσα βιογραφικά έχουμε? Ξέρετε τι σημαίνει αυτή η θέση? Έλα να καθίσουμε λίγο εδώ. Ήθελα καιρό τώρα να κάτσουμε να σε δω από κοντά. Κάτσε να σε θαυμάσω λίγο. Να σε μάθω καλύτερα. Κάτσε να πούμε μια φωτογραφία να θυμόμαστε τη στιγμή. Μα γιατί θολώνει η φωτογραφία? Μπορείς λίγο να κάτσεις και να ηρεμήσεις? Δεν σ' αντέχω άλλο. Κάτσε λίγο πιο εκεί να πάρω αέρα. Με πνίγεις.
Κάτσε πιο σωστά και πάμε δυνατά από αυτή τη θέση. Έτοιμοι? Κάτσε, πάρε μια ανάσα. 1. 2. 3. Σπρώξε. Ξανά. 1, 2, 3. Σπρώξε. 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 Μπράβο. Κοίτα. Ένας νέος άνθρωπος ήρθε στον κόσμο μας. Συγχαρητήρια. Κάτσε να μου πει τα νέα σου. Εγώ, όπως τα ξέρεις, δόξα τω Θεώ στη ρουτινούλα μας. Θα βρέξει, λένε αύριο. Απαπά, δεν πάω πουθενά. Να βράχω να χαλάσει το μάλι να κρυώσει, τρελή είσαι. Το λέει και το ζώδιό μου άλλωστε. Ακίνητη. Όσοι είστε γεννημένοι μέσα στο πρώτο δεκαήμερο με τον πλανήτη σας στο δειλό, καλό θα είναι να φοβάστε ανέμους, βροχές, γλυκά και συγκινήσεις. Θα το έμαθες ίσως. Πέθανε ο. Αχ, ξέχασα το όνομά του. Καλά, θα μου πει και εκείνος μήπως το θυμόταν. Τηρήσαμε και 1 λεπτού συγγύα περίπου 1 λεπτό δηλαδή, γιατί κάποιος στερνίστηκε και άρχισαν να γελάνε όλοι. Τι ήθελα και είπα όλοι. Προχθές το γύρω-γύρω όλοι στην παιδική χαρά, μάλωσα με μια άλλη μάνα. Στο μικρό μου αρέσει η κόρη της και τι να κάνω το χαζό το δικό μου, πάει και την πειράζει, την αγνοεί, την ψιλοχτυπάει. Βρωμιάρες, αφήνει το παιδί να κάθεται κάτω. Ήρθε να μου ζητήσει το λόγο. Τι θες, κυρά μου, έτσι είναι οι άντρες, της είπα. Πρέπει να δεις τι φόραγε. Να σου δείξω και τα παπούτσια που θέλω να αγοράσω, να μου πεις γνωμούλα. Σου δίνει κύρα στο λογότυπο. Σιγά μην γίνει σαν αυτούς που φοράνε βραχία από το πανηγύρι. Γκέι, σίγουρα. Τι, να με νοιάζει, να το παραδεχτεί επιτέλους σε όλους. Λοιπόν, στοιχείο. Παντρεμένη με πλούσιο μεγαλύτερό της. Όχι, περπατούσαν. Αλλά ποιος ξέρει τι όρια θα έκαναν πριν. Φιλία μεταξύ άνδρα και γυναίκας δεν υπάρχει ποτέ. Καλά έκανε η κουμπάρα μου και του είχε σφιχτά τα λουριά του. Μόνο ξύλο δεν του έδινε. Δεν υπάρχουν παραμύθια, καλή μου. Στον έρωτα για να φοράμε τις μάσκες μας. Κοροϊδεύουμε τον άλλον, τον εαυτό μας. Τέλος πάντων. Το είχα καταλάβει καιρό εγώ. Να σου από μία μεριά να έβλεπες βλέμματα και χαμόγελα. Ο κόσμος το είχε τούπανο και αυτή κρυφό καμάρι. Εκείνος βέβαια φλερτάρει με ό,τι αναπνέει. Τέτοιος είναι. Όχι, θα κάτσει να σκάσει σαν τον άλλον που πήγε αυτοκτόνησε γιατί ο κόσμος είναι άδικος. Όσοι τα γράφουν στα παυτά τους κάνουν ζωάρα τελικά. Αξιοκρατία και δικαιοσύνη. Καλά, δεν φύγει από εδώ. Γελά. Αυτά είναι για τα θύματα. Ένας πλούσιος μπαμπάς με γνωριμίες και όλα καλά θα σου πάνε. Είδαμε και τις εξαιρέσεις που τα κατάφεραν μόνοι. Ξεπούλησαν τα ιδανικά στο τέλος και πάλι καλά γίναν κανονικά παιδιά. Με δύναμη και κάποτε θα τους αξίζει και 1 λεπτό σιγή. Τι χρώμα να κάνουν τα νυχάκια μου αυτή την εβδομάδα. Πάντα έχω δίκιο. Όχι, δεν ξέρει που είναι η κλειτορίδα, αλλά τι με νοιάζει, αφού εκείνος τελειώνει, αυτό δεν είναι το σημαντικό. Τι λες, να το κάνω μόνη μου, ανώμαλη με. Καλά, κάθισε καλά, ή να φέρω ένα μαξιλαράκι. Τέλος πάντων, τα δικά σου τώρα. Θα επιστρέψουμε σε μένα το αγαπημένο μου θέμα μετά. Είμαστε τυχεροί. Βρήκα θέσεις μπροστά. Οι ηθοποιοί είναι υπέροχοι. Η παράσταση παίζεται για 5η χρονιά. Πόσο είναι το σκορ? Πόσο είναι το σκορ? Κοίτα που σήμερα βρήκαν οι απέναντι να κλείσουν τα πατζούρια. Και φαίνεται τέλεια το σαλόνι τους από εδώ που καθόμαστε. Σήμερα πιστεύω θα χωρίσουμε. Γιατί αυτός είναι σίγουρος ότι έχει γκόμενο. Πόσο ξύλο να της ρίξει. Κάτσε να πάρεις μια ανάσα. Κάτσε να πάρεις μια ανάσα. Κάτσε να δούμε πώς θα πάνε τα πράγματα. Μη βιάζεσαι. Κάτσε να δούμε πώς θα πάνε τα πράγματα. Μη βιάζεσαι. Κάτσε να στρώσουν λίγο τα οικονομικά μας και μετά θα δούμε. Κάτσε να πάρεις μια ανάσα. Θα μου κάτσεις? Μη βιάζεσαι. Δεν κάθεσαι, λέω εγώ. Μέχρι να βρεις κάτι καλύτερο. Κάτσε να αποκτήσεις μια εμπειρία. Κάτσε να αποκτήσεις εμπειρία. Έλα στη θέση μου και θα δεις γιατί είναι άδικο. Να δεις γιατί είναι άδικο. Άδικο. Παραμείνετε στη θέση σας. Παρακαλώ, δέστε τη ζώνη σας και παραμείνετε στη θέση σας. Κάτσε πιο κύριε Μαλάκα να βλέπω. Κάτσε πιο κύριε Μαλάκα. Τι κάθεσαι έτσι και με κοιτάς χωρίς να μιλάς? Τι κάθεσαι έτσι και με κοιτάς χωρίς να μιλάς? Κάτσε φρόνημα. Κάτσε φρόνημα. Κάτσε καλά. Κάτσε καλά. Κάτσε όμορφα. Κάτσε όμορφα.
Αχ, σας παρακαλώ, καθίστε εδώ πέρα. Μην προσπαθείτε να κουνηθείτε. Θα ζαλιστείτε. Καθίστε, σας παρακαλώ. Καθίστε στη θέση σας για να είμαστε όλοι καλά. Καθίστε.